Τι περιμένεις και δεν σκοράρεις που σου κάθεται έτσι? Τι περιμένεις? Να πιείτε καφέ? Ρημάκι κόκκινο. Μπράβο! Κάτσε ρε παιδιά, μετά από 10 δευτερόλεπτα. Άμα ξαναφωνάξεις θα σε πεις. Άμα ξαναπείς έτσι, μπράβο. Κάνε προσποίηση και πες με Κιακοζούκι ρε. Έτσι, πάμε, πάμε πες. Σκόρα ρε. Έτσι, πάμε πες. Πάμε τα χέρια σου. Πάμε τα έτσι. Βγήκε έξω παιδιά. Παιδιά, βγήκε έξω. Έπεσε από τον κρεμό παιδιά. Άκουσέ με, κάνε ένα ουραγανό στο κεφάλι και σκόραρε καρδιά του. Τώρα το ουρα! Τώρα το ουρα! Εκεί είναι! Αυτό είναι! Περίμενε τώρα και σκόραρε για του ζήτη! Τώρα είναι αυτό! Πάνω τα χέρια σου! Τώρα που θα έρθει θέλω να δω για κουζούκι δυνατό, ακούς! Στήσου! Άκουσες τι σου είπα, μην το ξεχάσεις, να το δω! Πάνω χέρια! Τώρα έρχεται τώρα! Περίμενε! Στήσου τώρα! Πάμε! Thank you.